Σαββατιάτικο vlog, αυτό που κάνουμε τα πάντα μαζί. Nails check και μου άρεσαν πάρα πολύ. Συνεχίζω με market. Η πικρή αλήθεια είναι ότι είμαι κάθε μέρα μέσα σε ένα market. Πάντα χρειάζομαι κάτι. Έχω έρθει σε ένα συνοικιακό σήμερα. Εν τω μεταξύ έψαχνα τι φέτα να πάρω και τελικά πήρα λευκό τυρί, υποτίθεται για λιγότερα λιπαρά και έχει πάρα πολλά το συγκεκριμένο. Anyway, πήρα και bacon για να φτιάξω καρμπονάρα. Ήρθε η ώρα για ταμείο. Γύρισα σπίτι αφού πήγα όμως και ακροπολείο και να μαζέψω και κάποια πακέτα από box. Η μέρα σήμερα θα έχει διάβασμα, καθαριότητα και πάρα πολλά ακόμα. Προς το παρόν να σου πω ότι πήρα από μάρκετ αυγά, ντοματάκια, ένα γάλα που το διέλυσα στη σακούλα, ένα μεγάλο λάχανο για χοντογκάκια, bacon και εδώ είναι η στιγμή που συνειδητοποιώ τα λιπαρά που έχει το τυρί. Anyway, τα τακτοποιώ γρήγορα όλα, η τροφοθήκη ό,τι καλύτερο μες στο σπίτι μου. Εν τω μεταξύ, όσο μαζεύω τα πράγματα, σκέφτομαι τι να μαγειρέψω σήμερα. Άσε μου ένα σχόλιο με το τι έφτιαξες εσύ σήμερα, μπας και πάρω καμιά ιδέα. Από ακροπολείο πήρα 1 κιλό κιμά μοσχάρι, επομένως θα αφήσω το μισό έξω για να φάμε τώρα και το άλλο μισό στην κατάψυξη. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο.